σας εφεύγουν, καλώς ήρθατε στο επεισόδιο 5 της σειράς μου για το Ατήλα, το Ταλγόρα Ατήλα, πάντα το λέω ανάποδο. Λοιπόν, τελευταία φορά, οι Πέρσες ακυρώσανε τη συμφωνία που είχαμε για ειρήνη, οπότε είναι πολύ πιθανό να μας την πέσουν, οπότε την βάψαμε. Ή Βυσιγόθοι απλά κάθονται στις περιοχές μας και δεν μας ενοχλούν, ή Οστρογόθοι κάθονται έξω λιγάκι από τις περιοχές μας και δεν μας ενοχλούν. Οι Ούνοι μας ενοχλούν, μπήκαν και επίσημα μέσα στις περιοχές μας. Κανέναν άλλο αντίπαλο. Α, και εδώ πέρα κάτω οι Καραμάντιανς μας την έχουν πέσει. Οπότε, χτίζουμε στρατούς εδώ πέρα για να αντιμετωπίσω τους Πέρσες, που θα χτίσω ό,τι καλύτερο μπορώ. Εδώ για να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους τυπάδες. Δεν ξέρω αν αξίζει καν. Αν είναι καλοί στρατιώτες, δεν τους βλέπω να φοράνε καν παλπλή, αλλά low health. Νομίζω οι δικοί μου γενικά οι στρατιώτες έχουν υψηλό health, οπότε. Excellent armor, π.χ. Εντάξει, όχι health, ξέρω ακριβώς, αλλά armor. Δηλαδή πιστεύω ότι με λίγο στρατό θα τους διαλύσουμε, ελπίζω. Λίγο πιο γρήγορα. Εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη έχουμε αφήσει ένα στρατό να είναι έτοιμο να αντιμετωπίσει κάποιον κίνδυνο, όπως τους Οστρογόθους, που δεν θα ήταν και καλύτερη μου να τους αντιμετωπίσω. Βασικά, οι Στρογόθοι και οι Βυσιγόθοι αρχικά σιγά σιγά πρέπει να ξεκουμπιστούν και να φύγουν προς τα εδώ. Τους Βυσιγόθους τελικά, θεωρητικά δεν είμαστε αντίπαλοι, αλλά το ότι είναι πολύ κοντά στις πόλεις μας δεν με βοηθάει. Και είναι το μεγάλο μας πρόβλημα εδώ πέρα. Λοιπόν, έχουμε αρκετά χρήματα, 5.000 σχεδόν. Όχι εδώ, παραπάνω. Και θα ήταν καλό να χτίσουμε κάτι. Τι θα μπορούσαμε να χτίσουμε, είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Πολλά πράγματα. Είναι μια πολύ καλή απάντηση. Λοιπόν, Κωνσταντινούπολη και αυτή η περιοχή έχει συνένα public order. Δεδομένου ότι είναι πολύ σημαντική περιοχή. Δεν ξέρω τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Θα μπορούσαμε να χτίσουμε αυτό εδώ πέρα για να μας βοηθήσει τέτοιο. Να έχουμε περισσότερο. Επιλογές για recruitment. Επίσης αυτό μπορούσαμε να έχουμε περισσότερο υπηκό. Αλλά νομίζω ότι θέλω. Πώς έχουμε κανένα τέτοιο για κάποια καβλακία. Governor's Estate. Κάπου έχουμε, αλλά δεν είναι. Δεν θυμάμαι πού, οπότε θα χτίσω αυτό. Δεν κακά units πάντως αυτά. Και θα χτίσω και χωράφια για να αυξήσουμε λιγάκι το. Το φαγητό που έχουμε. Horsebreeder, δεν βαριέσαι. Λοιπόν, πολλά αυτά τώρα δεν μας έμεινε σχεδόν τίποτα. Υπέροχα. Εδώ γενικά μαζεύουμε τους στρατούς μας. Οι Ούνοι λογικά θα τεθούν στη Σινόπη αρχικά, που έτσι αλλιώς χαμένη πόλη είναι ή αργότερα στην Άγκυρα, δεν ξέρω. Οπότε ας πατήσουμε Enter και ας δούμε τι θα γίνει. Εντάξει, όλα κόκκινα. Οι Οστρογόθοι, εντάξει, και είναι τους βόρειους από εμάς, δεν μας ενδιαφέρει όσο δεν μας κάνουν επίθεση. Μάλλον και είναι και τους συμμάχους μας, αλλά δεν πειράζει. Δεν βρίσκει. Όπα. Σκούπι κάτω η Σκόπια, δεν ξέρω τι καλό είναι. Κλασική τακτική, μια γρήγορη μάχη για να δούμε τι θα γίνει. Απλά προσπαθήσουμε να σκοτώσουμε μερικούς άντρες του. Και μάλλον θα πρέπει να βγάλουμε το στρατό από την Κωνσταντινούπολη, αν του αντιμετωπίσουμε. Τι, η Θεσσαλονίκη για την Κωνσταντινούπολη, λάθος μου. Αλλά μάλλον θα πρέπει να μαζέψουμε και λίγο περισσότερο στρατό από τη Θεσσαλονίκη, γιατί δεν έχουν. Βασικά δεν έχουν τι. Πώς θα μας πολιορκήσουνε, δεν έχουν τίποτα, έχουν βέλη. Α, όχι, νομίζω τώρα γίνει να σπάσουν και τις πύλες με τα όπλα τους. Νομίζω το προσθέσανε σε ένα τελευταίο patch. Μπορεί να είναι πριν κανένα δίμηνο για σας, αλλά για μένα πες να είναι πριν κανένα δύο εβδομάδες, δεν θυμάμαι. Η αλήθεια είναι ότι τα βίντεο θα βγαίνουν περίπου ένα-δύο εβδομάδες, γιατί δεν προλαβαίνω να κάνω πιο συχνά. Αυτό. Για να δούμε. Έλα. Ωραία. Α, αυτοί θα μας επιτεθούν μόνο από τρεις πλευρές. Εντάξει, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Σε αυτοί έχουν units με τόξα. Σε αυτοί έχουν units με τόξα και βάντε σήμερα και σε αυτό έχουν units με τόξα. Όχι, εδώ δεν έχουν ακριβώς με τόξα. Ωραία, άρα θα τους αντιμετωπίσουμε εδώ πέρα. Ναι, αλλά δεν έχουμε εμείς τέτοιο. Θα μας την πέσουν από εδώ πέρα, ας ελπίζουμε. Όπα. Αυτό πες να το είδατε, αλλά. Δεν ήθελα να το κάνω. Είναι το Steam. Δεν ξέρω. Το άνοιξε κατά λάθος. Λοιπόν, αν μας κάνουν καμιά βλακία και μας επιτεθούν από εδώ πέρα, τη βάψαμε.
Για να δούμε, μπορούμε να βάλουμε και ένα barricade θεωρητικά, κάπου που θα τους εμπόδιζε λιγάκι ή εδώ πέρα. Ωραία, start battle. Ναι, ξέρω. Έχουμε μια ώρα για αυτή την τρομερή μάχη που θα κρυθούν πολλά. Θα μας επιτεθούν προς τα δω. Όχι. Η μισή-μισή. Ό,τι πει. Κύριε στρατηγέ, μήπως έχουμε χάσει λιγάκι. Μια τεχνική θα ήταν να οχυρωθώ και στη... Πώς το λένε αυτή, στην Ακρόπολη, ας πούμε, η αρχαιβλία του Founders. Τι μας είπες τώρα. Θα μπορούσαμε να ορμήξουμε. Έτσι αλλιώς, τεχνικά δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά. Αυτός θα μπορούσα να τους βάλω και σε defensive της του Τσιτσιούντου. Δεν μπορούν να κουνηθούν σε αντιστοί. Τι μαθαίνει ο άνθρωπος. Νομίζω ότι δεν μπορούσαν να κουνηθούν. Θα προσπαθήσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα units, μια και αυτή έτσι κι αλλιώς δεν έρχονται προς τα δω. Ίσως. Οκ, έρχονται, εντάξει, φυλακή είπα. Μια πλάκη σε έκανα, μάγκες μπορεί να φύγετε. Όχι, όχι, εντάξει, οκ. Για τρέξτε λίγα κύριε παιδιά εσείς. Ωραία. Τι γίνει, γιατί δεν μεταφέρθηκαν αυτοί. Πίσω μας γίνεται ο χαμός, δεν πειράζει. Ας ελπίσουμε ότι θα μας κάψουμε μόνο την πόλη στρογώθηκα, τα άλλα δεν έχω κανένα πρόβλημα. Το αντιστέφτη της Σιούντου δεν γίνεται έτσι αλλιώς. Κρίμα. Εδώ είναι απλά... Ναι. Σκοτώσαμε κανέναν άντρα. Α! Ωραία. Σπήραμε μπροστά για. Επίθεση. Μην παρατάτε τις θέσεις σας. Σκοτώνουμε μερικούς άντρες. Σκοτώσαμε γύρω στους 300. Κάτι για αυτό, 290 για να κρύβει. Καλό τώρα μας έχουν πατήσει, αλλά δεν σπάμε. Προσπαθώ τουλάχιστον να πιάσω ολόκληρο αυτό. Αφού πήρατε courage, πάμε ξανά. Λογικά βασικά θα κάνω το στούντο έτσι και στη μέση του πουθενά, γιατί θα δούμε. Δεν έχει κανένα νόημα, έτσι ξέρω και θα μου τεθούν σιγά σιγά. Α, όχι, κουνιούνται και με το στούντο, ωραία. Ενδιαφέρον. Απλά παίρνει λίγο, όχι. Για να δούμε. Έχασε αρκετούς άντρες, έχασε γύρω στους 330. Καλά, τα κάνω μαθαντικά, νομίζω να. End battle, σε every player δεν ήταν και ιδιαίτερα. Μια χαρούμενη μέρα. Α, έχασε 310 άντρες. Εγώ εντάξει, έχασα ό,τι υπήρχε δεν υπήρχε. Το θέμα είναι να μας κάψουν την πόλη. Όχι ότι είναι καμία τρομερά σημαντική πόλη, αλλά δεν θα μ' άρεσε. Για να δούμε. Και αντιμετώπιση θα έχουμε. Όχι. Απλά μας βουτήξαν τα πράγματα και φύγαν τα παιδιά. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο, όχι σαν τους υπόλοιπους. Καλά. Έλα, φύγε. Μας κάνουν επίθεση. Χαμό τους βυσιγούδους, τι έχω πλέξει. Μας δείχνει τώρα κάποιους άσχετους στην άλλη άκρη του χάρτη. Ο Χιούνι. Γιατί εντάξει μας δείχνουν τέτοια περίεργη. Όπα. Πού πάτε. Για φύγετε. Ψηλό είναι στα βορεία μας σύνορα, αλλά αφού το θέλετε και μου δίνετε 3.000, ευχαριστώ. Θα με βρίσουν, ξέρω, γιατί έχεις κάνει πόλεμο τους πάντες. Δεν ξέρω. Μου δίνουν χρήματα. Κοίτα, εδώ ποιος πόσο είμαι στο πόλεμο. Απλά η δυτική αυτοκρατορία διαλύεται. Σε λιγάκι ελπίζω θα μου αδειάσουν και τη γωνιά οι Οστρογόθοι και οι Βυσιγόθοι. Πού είμαστε εδώ πέρα, χάνω και το χάρτη στη Βιέννη. Αυτοί, όσο κάνω επίθεση στους γειτονείς μας, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά βάλω να μας κάνουν και εμάς σιγά σιγά. Και πάλι πιστεύω ότι μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε σιγά, εντάξει. Λέω. Και η Λύρια δεν μας πειράζει εμάς, εντάξει. Ωραία. Για γίνε εκεί που ήσουν. Ωραία. Να λετά γιατί προσανατολίστηκα με τους κάμεις που γύριζαν. Η Βυσιγόθη είναι έξω από την πόλη μας, Θεσσαλονίκη.
Τεχνικά μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε. Αλλά ναι. Αν μπορούμε να μαζέψουμε και αυτούς άμα θέλουμε. Ναι, καλή ιδέα γιατί έτσι θα θέλουμε να αντιμετωπίσουμε τους στρογγώτους. Οι στρογγώτους πόσους έχουν 15 units. Ωραία. Όχι τόσο, αλλά δεν πειράζει. Για λεφτά έχουμε. Περισσότερους από αυτούς δεν έχουμε και κάτι καλύτερο. Μπορούμε να πάρουμε θεωρητικά και λίγους από αυτούς. Φέρει αυτούς. Ωραία. Λοιπόν, από όσο φαίνεται, οι Ούνοι, τα αγόρια μας, έχουν βάλει λίγο μάτι στην Άγκυρα, στην Κωνσταντινούπολη. Οπότε, για να γυρίσουμε τον ένα στρατό και ο άλλος σιγά σιγά και σταθερά. Στο φτάσουμε μέχρι εδώ. Βασικά θα είναι λίγο σε πολύ κακή θέση εκεί πέρα, οπότε ας τον βάλουμε εδώ πέρα στην Άγκυρα. Τώρα μου κάνουν επίθεση αυτά τα δύο γίνεται, δεν ξέρω, θα κρατήσει Κωνσταντινούπολη, πιστεύω, αλλά θα πονέσει λιγάκι. Δεν ξέρω πού στο καλό σκέφτονται να πάνε οι Ούνοι. Τι κάνουν οι Ούνοι. Οι Πέρσες μας έχουν αφήσει την ησυχία, πολύ καλό αυτό. Ευχαριστώ Πέρσες, είστε καλά παιδιά. Σας αγαπάω κατά βάθος, τι είναι ότι θέλετε να μας σκοτώσετε. Και αυτοί αργά και σταθερά πάνε προς τις πόλεις μας, αλλά... Δεν βελτιώνονται κάπως οι στρατιώτες μας, ξέρω, οι στρατοί μας. Γιατί θέλουν δύο ολόκληρους γύρους αυτοί. Ωραία πόλη είναι αυτή. Πολύ καλή. Για να δούμε. Το happiness πως πάμε. Τα χειρότερα είναι τα κύλικα, αλλά αφού δεν χειροτερεύει δεν πειράζει. Θα μπορούσα να φτιάξω μια εκκλησία για public order. Ωραία. Συν 5. Α, συν 2 είναι, εντάξει. Η άλλη πλέγη ποια είναι. Κοστίζουν τα ίδια. Θα έλεγα και στο research rate, αλλά καλή είναι για μια τέτοια εκκλησία. Και εξαφανίστηκαν ξαφνικά τα χρήματα μου. Αλλά πάμε. Για να δούμε. Μήπως μπορώ να κλείσω συνθήκη ειρήνης με κανέναν από αυτούς εδώ πάνω. Είμαστε πόλεμο πρώτα απ' όλα. Δεν πολύ συμπαθεί πάντως. Ναι, είμαστε σε πόλεμο. Σε ποιον άλλο είμαστε σε πόλεμο. Μήπως θα μπορούσαν οι Βυσιγόθοι. Πώς θα πάμε τους Βυσιγόθους. Α, πολύ καλά. No aggression pact, πώς σας φαίνεται. Low. Προσπάθησα. Τη βάψαμε. Υπάρχει μια μικρή ως μεγάλη περίπτωση να χάσουμε γενικά το campaign, αλλά για να δούμε. Αυτή τώρα που είναι. Α, μπράβο στο γόδι, φεύγετε. Πήγαινε να κάψει τους δυτικούς εμάς, εγώ δεν... Πάστε πολύ, πάστε το δίδυχιο κάτω, γάμω το. Πολλούς άντες έχουμε. Θα κάνω ένα auto-resolve, γιατί αυτό, by the way, δεν νομίζω το έχω ξαναδείξει. Μπορεί να βάλετε τον υπολογιστή να κάνει τη μάχη. Και θα κρατήσουμε protective αντίδραση απέναντί τους. Για να δούμε. Ναι, χάσαμε, εντάξει. Το θέμα είναι πως άντες έχασα. Α, χάσαμε 300 άντες. Όχι. Τι, χάσαμε όσο... Ναι, γι' αυτό δεν είναι πολύ καλή επιλογή να βάλετε το PC. Χάσαμε 45 άντες, δηλαδή μπορώ να σκότωνα και 200, ξέρω. Όπα! Μαμάγκες, το διρύχιο. Θα σας εξηγήσω τι έγινε. Βασικά θα μας πετάξει τις άλλες μηνυματάκια ότι τη βάψαμε. Πού πάνε τώρα αυτοί. Φύγετε το... Μπράβο για που φύγετε το Κωνσταντινούπολη. Είναι λίγο πιωμένοι οι Ούνοι, έχουν μια ψία. Δεν φεύγουν από την Κωνσταντινούπολη, καμό του. Ωραία. Αυτοί είναι οι Γάλλοι που καταστρέφουν τους τέτοιους. Ναι, εντάξει, κλασικά πράγματα. Η Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν η βάψη. Τυχαίοι εχθροί που δεν θα τους συναντήσω ποτέ το πιθανότερο. Αυτοί πάνε προς τα κάπου. Προς την Ογγύλα για την ακρίβεια. Μου φαίνεται τόσο άθλη που θα τους πολεμήσω. Μου φαίνεται ότι μπορώ να νικήσω. Όχι να νικήσω, ούτε καν, αλλά να την αποδυναμώσω πολύ που θα φέρω τον άλλο στρατό από πάνω. Και θα τους
Ωραία, έχουν στρατό. Όχι φυλακές, με καμήλες, αλλά στρατό. Τι ξέρω, έχουν ελπίδα. Είναι... Φοράνε και λεμπίες, ξέρω εγώ. Μάλινα, εμείς φοράμε πανοπλία τουλάχιστον. Τι κάπου να τους σκίσω και να τους νικήσω απλά. Αλλά ναι, το πιθανότερο είναι να μην γίνει. Δεν ξέρω και πώς θα είναι διαρρυθμισμένη η πόλη, γιατί άμα έχουμε ένα defensive τη στούντο κάτι γίνεται. Έχουν λίγους τοξότες έτσι κι αλλιώς. Αν και έχουν ψιλοκοντιστές, ψιλοτέτοια. Λοιπόν, κλασικά τρεις τοποθεσίες, αυτή θα είναι μάλλον χειρότερη. Αυτοί έχουν από αυτό. Εδώ έχουν 6 units, εδώ έχουν 6 units και εκεί έχουν ακόμα περισσότερο νομίζω. Έχουν 7 units, άρα νομίζω θέλω να αντιμετωπίσω αυτή τη μεριά. Είναι και σε ωραίο σημείο, δηλαδή μπορούμε να μας περικυκλώσουν εύκολα. Μάλλον μπορούμε να μας περικυκλώσουν εύκολα, δεν πειράζει. Άρα κλασικά το σχέδιο που κάνουμε. Τι άλλο μπορούμε να βάλουμε, μπορούμε να βάλουμε ένα παρκέτ εδώ πέρα. Ας τους βάλουμε σε defensive τη studio και εδώ πέρα. Πάμε. Αυτός απλά θα σπάσει τα νεύρα. You are heavily outnumbered. Όχι, δεν το ξέρω. Για να δούμε. Γιατί φοβάμαι, γέννη. Μην πάτε από εκεί. Όχι, όχι. Από εδώ, από εδώ. Σιγά το Capitol. Είμαστε στην άκρη του πουθενά σε σχέση με τη Βυζαντινή Παύλα Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Δεν με ενδιαφέρει και να χάσω ιδιαίτερα στην πόλη. Μπορώ να την πάρω πίσω προς το, σίγουρα όταν μπερδέψω με λίγους πολλούς. Έχουμε και General. Τεχνικά ο General ποιος είναι. Αυτός. Οκ. Okay. Οι άλλοι είναι μακριά, αυτοί μπορούν να μας περικυκλώσουν εύκολα. Κακό αυτό. Αυτοί λέγεται θα μας αντιμετωπίσουν ευθεία. Αυτοί μπορούν να έρθουν από γύρω, αλλά τους λέω να μην πολυδιάζονται, οπότε καλά είμαστε. Για να δούμε. Ωραία, αρχίζει η επίθεση. Κάτι που δεν έχω δείξει και δεν θυμάμαι πώς το κάνουμε. Υπάρχει μια ειδική κάμερα. Κάπως τη φτιάχνουμε. Αυτή είναι. Όχι. Υπάρχει μια ειδική κάμερα τέλος πάντων, εντάξει, τώρα δεν έχει καμία σημασία. Για να δούμε. Ω, χάνει άντρες. Α! Έχει χάσει γύρω σε 70 άντρες, εντάξει είναι, μια αρχή. Λοιπόν, δεν θέλω να μας επιτεθούν από πίσω. Βασικά, καλά το μόνο σίγουρο δεν θέλω. Αλλά θα προσπαθήσω να φέρω αυτό το στρατό πίσω. Για να μας κρατήσει μια επίθεση από πίσω, ξέρω εγώ. Αυτές τις χέλες, όπως βλέπετε εδώ πέρα με το τεστούντο και τέτοια, ψιλοχάνουνε. Έχουν χάσει 120 άντρες περίπου. Πολύ ωραία. Δεν θα έλεγα και εξαιρετικό νούμερο, αλλά είναι μια αρχή. Έχουν μαζευτεί πολλά units εδώ πέρα. Αλλά χάνει πολλούς άντρες. Πολλούς, εντάξει, χάνει, έχει χάσει 170 άντρες χρόνια. Τουλάχιστον θα μπορώ να φέρω το στρατό από την πάνω πόλη, από το Λεμαίδα και να κάνω κάτι χρήσιμο. Όχι, όχι, γυρίστε πίσω, δεν θέλουμε να γίνει καμία βλακία. Αυτοί πάνε πολύ καλά, ευτυχώς. Μία με το στούντο που επιτέλους καταφέραμε να το χρησιμοποιήσουμε και κάπως. Έχουν χάσει 220 άντρες. Και δεδομένου ότι νικάμε σε αυτό το μέτωπο, λέει, και θα μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε και άλλα μέτωπα. Για να συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Ωραία, σιγά σιγά πρέπει να τους γυρίσω πίσω. Λέγα μου το θα είμαι σε πολύ κακό σημείο. Κρατήστε τους! Η μισή είναι μέσα, ναι. Μας κατακτάνε και λίγο το κέντρο της πόλης, αλλά έλα μωρέ, δεν το καταλαβαίνει κανένας. Έχουν χάσει 260 άντες. Καλά πάμε. Τι πεις... Failing, δεν ξέρω πώς είναι η λέξη. Είναι διπλάσια μας. Και μας ψιλοκατακτάνε και τον πύργο, ακόμα καλύτερα.
που ήταν μεγάλη βοήθεια για μας. Ωραία, τεστούν του και δύο. Άμα καταφέρουν και αυτοί να νικήσουν και αυτούς, να τους γυρίσουμε πίσω, να αντιμετωπίσουν και την πίσω μεριά. Έχουν χάσει αρκετούς άντρες. Ωραία, ωραία, πιστεύω ότι μπορώ να φέρω την πόλη απάνω και να νικήσω. Εύκολα τουλάχιστον, γιατί δεν τους βλέπω ότι κρατάνε και ιδιαίτερα. Ή μου πάρετε το πύργο. Μου πήραν το πύργο. Ή αυτό είναι δικό μου λάβαρο, γιατί δεν βλέπω και καλά. Μου ψιλοπαίρνουν το πύργο. Ωραία πράγματα. Για γίνα πίσω, πύργε. Σε χρειάζομαι. Σ' αγαπάω, πύργε, γίνα πίσω. Ωραία. Αυτοί, άμα πέθαναν, θα με βοήθαγε. Έχουν και κάτι οξότης εδώ πίσω, που δεν είναι και πολύ χρήσιμο για μένα. Πολύ... όχι χρήσιμο, ακριβώς χρήσιμο, θα ήταν δύσκολο να είναι. Δεν βοηθάνε, να το πούμε έτσι. Αυτοί θα πεθάνουν σήμερα, Desert Levy. Α, θα δείξω την ελληνική σαν. Ωραία. Έχουμε καταφέρει και έχουμε αντιμετωπίσει αρκετούς άντρες. Σίγουρα δεν μπορούμε να νικήσουμε, αλλά είναι μια αρχή. Δηλαδή με τον άλλο στρατό είμαι σίγουρος ότι θα μπορούσε να τον τζελίσω απλά. Με τις καμήλες. Σοβαρό επικό έχετε. Ρε, τους γυαλίσαμε. Τον έκανε 330 άντρες. Όχι, 430 άντρες. Έχω ό,τι μπορείτε σκοτώστε. Τι είναι όλοι αυτοί. Α, κάτι κάνουν. Λοιπόν, ας πάμε και λίγο στο πιο γρήγορο το τη μάχη της χαμένη είναι. Κάτι προσπαθούν και κάνουν. Τεχνικά είναι ο στρατηγός αυτό το unit. Α, όχι, δεν είναι. Ο στρατηγός έχει φύγει, ξέρω, δεν έχει κοπανίσει. Εντάξει, χάσαμε. Αλλά σκοτάσαμε γύρω στους 425 άντρες, έστω, το δέχομαι. Είναι... πώς χάσανε τόσους πολλούς. Δηλαδή, οι δικοί μου δεν σκοτώσαν τόσους. Μάλλον είναι οι πύργοι που σκοτώσαν, βασικά. Τελικά. Ωραία, και φέρνουμε τώρα απλά το στρατό πάνω και τους γυαλίου μου. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Εξαιρετικά. Ας ελπίζουμε ότι δεν θα μας πάρουν την πόλη, αν και πολύ φοβάμαι θα γίνει. Για να δούμε. Όχι, δεν μας παίρνει την πόλη. Ωραία, μας απλά μας την κάψανε. Όχι τελείως, αλλά ναι. Μας τα έχουν κάνει οι Βυσιγόθοι και οι Οστρογόθοι καινούργια. Πω. Λοιπόν, για να δούμε τι έχει γίνει εδώ πέρα. Απελευθερώσανε το Dirichium και φτιάξανε ανεξάρτητο κράτος ουσιαστικά οι Οστρογόθοι. Και αυτοί τώρα είναι αντίπαλοι μας. Ναι, από όσο φαίνεται. Δεν είναι σοφή επιλογή. Δεδομένου ότι είμαι μεγάλη δύναμη εδώ γύρω. Αλλά προς το παρόν δεν μπορούμε να κάνουμε και πολλά πράγματα να σου αφήσουμε εκεί πέρα στην ισχύα τους. Μέχρι να φτιάξουμε έναν πιο δυνατό στρατό. Εδώ πέρα τα πράγματα. Οπότε εδώ πέρα μπορούμε να σου κάνουμε upgrade. Πολύ ωραία. Α, μπορούμε να κάνουμε και upgrade στο στρατηγό μας, όπως κατάλαβα. Ναι, συν integrity. Middle defense. Νομίζω ότι αυτό είναι καλύτερο. Α, και μπορούμε να του βάδωσουμε και κάποιο companion που είναι σε κάτι public order που είναι μια χαρά. Ωραία. Και αυτός ο στρατηγός είναι έτοιμος για upgrade. Τα ίδια θα βάλω. Ποιος, ποια άλλη στρατή είναι? Ένας στρατός εδώ πέρα. Ναι, αυτά τι είναι. Ας βάλουμε αυτά. Οι Πέρσες δεν μας έχουν κάνει επίθεση, είναι πολύ θετικό. Απλά το κακό είναι ότι έχω ένα στρατό εκεί πέρα που δεν κάνει τίποτα. Και δεν είναι πολύ καλή ιδέα. Λοιπόν, αυτός ο στρατός σε ένα γύρο θα έχει. Οπα,
Α, δεν έχουν ουσιαστικά στρατόπλα, έχουν πολύ κόσμο. Σε ένα γύρο θα γεμίσει, οπότε θα κάνουμε, κατέβουμε προς τα εκεί πέρα. Τώρα εδώ πέρα στην Ελλάδα είναι το μεγάλο πρόβλημα. Φοβάμαι να βγω από τη μία, από την άλλη. Δεν μπορούν να αφήσουν και τους Μακεδόνες εκεί να κόβουν βόλτες. Ναι, θα βγω. Είναι πολύ επικίνδυνο να τους αφήσω. Θα μαζέψουμε ό,τι μέσα είναι μπορούμε. Α, αυτό το ένα που μπορούσαμε. Και θα τους πάω προς τα εκεί. Και στο επόμενο σώδιο θα κάνουμε και επίθεση. Εδώ πέρα ας ελπίζουμε ότι δεν θα μας κάνουν επίθεση. Γιατί έχουμε τόσο χαμηλό food. Buildings. Κάμω το. Χρειαζόμαστε περισσότερο φαγητό. Μπορώ να χτίσουμε χωράφια κάπου? Όχι. Εδώ πέρα θέλουμε να χτίσουμε χωράφια. Εδώ πέρα μια χαρά. Δεν ξέρω αν φτάνουν, αλλά δεν έχω και πολλά χρήματα για να χτίσω και νομίζω και άλλα χωράφια. Μια χαρά είναι, δεν έχω άλλα χρήματα. Λοιπόν, ήμουν σε Firewolf, είχε δύο μάχες που δυστυχώς χάσαμε, αλλά τι να κάνουμε. Στο επόμενο επεισόδιο θα συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε την προσπάθεια για να σώσουμε και να επιβιώσουμε με τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Θα δούμε με πόση επιτυχία. Χάσαμε αρκετές μάχες όπως είπα. Θα δούμε, ίσως νικήσουμε και κάποιες. Έτσι είναι τα παιχνίδια της Αντικής. Χάνουμε και γενικά με κάποιες μάχες. Κάντε like, μας άρεσε το επεισόδιο. Κάντε ένα subscribe αν θέλετε να δείτε περισσότερα βίντεο σας σε οποιοδήποτε σειρά στο κανάλι μας. Αφήστε ένα comment με τις ιδέες σας, προτάσεις σας κλπ. Πολιτισμένα δεν είμαι και πολύ καλός στο παιχνίδι. Άμα κάνω πολλά λάθη, συγγνώμη. Αυτά. Γεια σας.